περμακουλτούρα μας φέρνει πιο κοντά, κυριολεκτικά και μεταφορικά. Ελάτε, μην φοβάστε να σας δείξουμε πώς μπορούμε να φτιάξουμε ένα κήπο χωρίς σκάψιμο. Μου πείτε πώς γίνεται αυτό. Εντάξει, λίγο σκάψιμο, λίγη προετοιμασία μπορεί να χρειαστεί. Λίγη προετοιμασία και λίγη οριοθέτηση. Αλλά για να τοποθετήσω αυτό που θα κάνουμε μέσα στο πλαίσιο της περμακουλτούρας, καλό θα ήταν όποιος δεν έχει ιδέα τι είναι η περμακουλτούρα. Οι άλλοι που έχετε μια ιδέα, μπορείτε να εξηγήσετε στην κυρία τι είναι η περμακουλτούρα. Είναι μια μόνιμη καλλιέργεια της Ωραία, είναι τρόπος ζωής. Ένας τρόπος καλλιέργειας. Δεν επεμβαίνουμε στο... Είναι η μίμηση της φυσικής ζωής. Δηλαδή, αν πάρουμε σε παράδειγμα το δάσος που δεν χρειάζεται ποτέ να συντηρηθεί, να βάλουμε λιπάσματα και οτιδήποτε και δεν έχει ασθένειες, είναι το ίδιο πράγμα. Δηλαδή, αφήνουμε τη φύση να κάνει τη δουλειά της. Ακριβώς. Ωραία. Εσύ ξέρεις καθόλου για την περμακουλτούρα? Όχι, είναι τρόπος ζωής. Ό,τι άκουσα την Παρασκευή δεν Ναι, εντάξει, ό,τι έμεινε. Γιατί αν δεν μιλάμε για αυτά, δεν θα μας μένουν. Ωραία. Ηλία, έχεις κάτι να προσθέσεις πάνω σε αυτά που είπαν ήδη? Εντάξει, πες ότι πραγματικά βρίσκεσαι σε ένα μέρος που δεν έχεις ξαναπάει. Έλα εδώ. Βλέπεις βεβαίως με τη φύση μέσα στο δάσος. Υπάρχει πάντα έχεις κάτι να μαζέψεις, να πεις μα πώς. Αυτό μπορούμε να το προσαρμόσουμε σε όλους τους χώρους μας. Άσχετα αν είναι δική μας, αν είναι του Δήμου, αν είναι του γείτονα, δεν ξέρω τι, μπορεί να είναι μικρό σπίτι, χωράφι, κήπος, στην πόλη, στη δουλειά μας. Όλα αυτά μπορούν να εφαρμοστούν. Να λέμε όλα αυτά είναι τόσα πολλά που χρειαζόμαστε πολλά εργαστήρια, αλλά πολλοί μέσα μας καθημερινώς ασκούμε περμακουλτούρα. Και οι παλιοί και οι γονείς μας και οι παππούδες μας, αν ανατρέξουμε παλιά και ρωτήσουμε, σίγουρα θα έχουν κάτι να μας πούνε. Και αυτά όλα μπήκανε σε ένα βιβλίο από κάποιους πολύ ωραίους ανθρώπους που τα βάλανε μέσα σε αυτά και μας τα δώσανε. Είναι όλες οι τεχνικές από το πώς θα φυτέψουμε, το πώς θα συμπεριφερθούμε στη γη, στο διπλανό μας, τι θα πάρω από εσάς, τι θα δώσετε σε μένα και όλα αυτά πώς θα τα εναρμονίσουμε για να κάνουμε κάτι αρμονικό που είναι δύσκολο αλλά εφικτό. Όλα. Όχι, αν έχεις κάτι να προσθέσεις πάνω σε τι είναι η περμακουλτούρα, γιατί εξηγούμε στο όνομα σου. Λιάννα. Τη Λιάννα τι είναι, γιατί είναι η μόνη που σήκωσε χέρι και είπε δεν ξέρει τίποτα. Οπότε αυτοί που ξέρουν κάτι πρέπει να βοηθήσουν. Και το κάνω αυτό, η ξυπήθηδης, είναι το λαρισέικο έτσι. Γιατί πρέπει να μάθουμε να συμβάλλουμε και να συνεισφέρουμε. Δεν είμαστε μόνο παθητικοί και καθόμαστε και παίρνουμε πληροφορία. Πρέπει να συμβάλλουμε και να συνεισφέρουμε για να αρχίσουμε να δημιουργείτε δίκτυα και συζητήσεις. Οπότε πες λίγο για τα δίκτυα, τι έχεις καταλάβει εσύ από αυτά που έχουμε πει? Από το τι έχω καταλάβει. Ναι. Ότι κάποια πράγματα δεν θέλω να τα κάνεις τελείως μόνος. Καλό είναι να μπορείς να ανταλλάσσεις είτε απόψεις είτε γνώση και να δημιουργήσεις σχέσεις με τον άλλον, οι οποίες να μην είναι αναγκαστικά σχέσεις κέρδους, εκμεταλλευτικές, αλλά μαζί να δημιουργήσετε σε κάτι το οποίο είναι όλοι. Ναι, καλύπτει τις ανάγκες μας. Πρέπει να αρχίσουμε να κοιτάμε πώς μπορούμε να καλύψουμε τις ανάγκες μας μέσα από αυτά που έχουμε ήδη στη διάθεσή μας. Γιατί ουσιαστικά αυτό που καταλαβαίνω και παρατηρώ είναι ότι έχουμε τα πάντα στη διάθεσή μας να κάνουμε να έχουμε όλες τις ανάγκες μας. Αυτό που μας λείπει είναι αυτό που είπα και προχθές στην ημερίδα. Αυτό που μας λείπει είναι οι διασυνδέσεις, η δικτύωση. Να είμαστε ενωμένοι, οι συνεργασίες. Και αυτά μπορούν να γίνουν σιγά σιγά. Σε μεταφορά της πληροφορίας. Δηλαδή, δεν μπορώ να είμαι εγώ, πώς το λένε, the Lone Ranger, κάθομαι εδώ πέρα και να μιλάω εγώ. Γι' αυτό όλοι θα συνεισφέρουμε στο να μάθουμε όλοι μαζί τι είναι αυτό, να αρχίσουμε να το κατανοούμε και να αρχίσουμε να το βιώνουμε σε κυταρικό επίπεδο, ώστε να μπορούμε να προχωρήσουμε. Έχεις κάτι να προσθέσεις? Ναι. Από κάτι τώρα που μου Ναι. μια σύνδεση, που την κάνουμε όλοι και εκείνη την ώρα δεν είμαστε πολύ καλά. Όταν πάμε κάπου και ξαφνικά παίζει ένα παραδοσιακό τραγούδι, ένα νησιώτικο, ένα έτσι και πιανόμαστε χέρι-χέρι. Στην Ελλάδα οι περισσότεροι χωροί είναι με αυτόν τον τρόπο. Εκείνη την ώρα κανείς δεν αισθάνεται άσχημα αν ξέρει ή δεν ξέρει το χορό.
Αλλά όλοι κάνουμε το κύκλο. Αυτό είναι μια σύνδεση. Συνδεόμαστε με τη μουσική, τη καρδιά μας και με το διπλανό μας και νιώθουμε ένα. Αυτό είναι, πιστεύω, μάλλον τέτοια παραδείγματα είναι πάρα πολλά στην καθημερινότητα. Ας μιλήσουμε για την Ελλάδα, έτσι, για τον Έλληνα. Όπως και πάρα πολλά άλλα που θα μπορείτε, ας πούμε, και εσείς μονομένα να σκεφτείτε τέτοιες συνδέσεις. Με αυτόν τον τρόπο μπορούμε να κάνουμε πολλά και να μην περιμένουμε από το Δήμο Λαρισαίων τώρα να μου φέρει εμένα την ομπρέλα μου την κάτω. Έτυχε να οργανώσει αυτή τη γιορτή και είναι η πρώτη φορά που έχει εμπλακεί ο Δήμος, που είναι πάρα πολύ θετικό. Οπότε είστε μπροστά, παιδιά, έχετε ωραία στήριξη. Για πες, εσύ κρατάς και το βιβλίο. Δεν δικό μου. Το γράφει του Κώστα είναι το πατέρα σου. Δεν έχω κάτι. Έχεις καταλάβει κάτι τι είναι η περμακουλτούρα? Μια λέξη, κάτι. Τώρα, ό,τι ακούω, βασικά. Δεν έχω κάτι. Η περμακουλτούρα είναι μια επιστήμη που εξελίσσεται συνεχώς. Και όσο συμβάλλουμε εμείς πληροφορία και όσο εμείς μαθαίνουμε και δίνουμε πάλι πίσω αυτή την πληροφορία, να τη μοιραζόμαστε, τόσο αυξάνεται. Στα αγγλικά λέγεται πισίνα γνώσης, tool of knowledge. Τώρα εδώ πέρα θα το λέμε πισίνα, το λέμε τράπεζα γνώσης. Ωραία, μια τράπεζα γνώσης. Ποιο? Τράπεζα, έχουμε τράπεζες σπόρων. Εξαρτάται από την οπτική που θα δεις τα πράγματα. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Σε ευχαριστώ, Ευαλθία, γιατί η περμακουλτούρα μας βοηθάει να δούμε τα πράγματα αλλιώς. Είναι μια διαφορετική οπτική. Ποιος άλλος έχει να προσθέσει, Παναγιώτη? Παναγιώτη, είπαμε. Ναι. Μπράβο. Δηλαδή δεν υπάρχει σκουπίδι, επαναχρησιμοποιούμε τα πάντα. Και όχι μόνο αυτό, δηλαδή μιλάμε για. Θα πω τώρα, θα κάνω κάποιες παρεμβάσεις καθώς μιλάμε για να προσθέτω στην πληροφορία. Η περμακουλτούρα στηρίζεται σε 3 ηθικές αρχές. Φροντίδα για τη γη, φροντίδα για τον άνθρωπο και δίκαιο μερισμό. Τώρα είπες εσύ να ανακυκλώνουμε τα πάντα. Φροντίδα για τη γη, πάνω κάτω ξέρουμε τι είναι. Παραδείγματα φροντίδας για τη γη. Ποιος έχει να δώσει? Να κομποστοποιούμε. Γιατί βοηθάει αυτό τη γη, Νατάσα? Γιατί γυρνάμε οργανική ύλη και ουσίες πίσω, οπότε την εμπλουτίζουμε και την ενδυναμώνουμε. Ακριβώς. Ωραία. Δεν είναι. Ό,τι βγάζουμε από την κουζίνα, παιδιά, δεν υπάρχει καμία δικαιολογία να το πετάμε στα σκουπίδια. 70 με 80% των σκουπιδιών μας είναι οργανική ουσία, η οποία πετιέται στα σκουπίδια και χαραμίζεται. Δηλαδή πάει και φάβεται μέσα ανάμεσα σε πλαστικά κτλ. Αυτή μπορούμε να τη διαχωρίσουμε και σε μια γλάστρα και στο μπαλκόνι μας, σας πληροφορώ, είναι πανεύκολα. Ναι. Να κρατήσουμε αυτή την, για να το πούμε σε λιγάκι, γιατί θα κάνουμε τα πρακτικά σε λίγο, θέλω να καλύψουμε λίγη θεωρία και μπορούμε να επαναφέρουμε αυτή την οργανική ουσία πίσω στη γη. Γιατί είναι σημαντικό αυτό? Πρέπει να αρχίσουμε να κάνουμε διάλογο, παιδιά, για να κατανοήσουμε. Ναι, γιατί έχουμε συνηθίσει να παίρνουμε, όταν παίρνεις, ας πούμε, αν σου παίρνω, θα έχεις τίποτα εσύ ύστερα να δώσεις πίσω. Ωραία, πρέπει να δώσουμε πίσω στη γη. Αλλά το θέμα είναι όχι μόνο να ανακυκλώνουμε για να πιστέψουμε αυτό που είπες πριν, είναι να μειώσουμε την κατανάλωση ώστε να μην παράγονται τόσα σκουπίδια. Ή αν θέλουμε να αγοράσουμε πράγματα, να σκεφτούμε πώς μπορούμε να το κάνουμε, να αγοράσουμε χύμα, πώς μπορούμε να μειώσουμε τις συσκευασίες. Γιατί ωραία η έννοια της ανακύκλωσης και η ιδέα της, αλλά πλέον δεν μπορούν να ανακυκλωθούν τόσοι τόνοι σκουπιδιών. Είμαστε πάρα πολλοί και παράγουμε πάρα πολλά σκουπίδια. Αν πάρετε τον εαυτό σας όποιος πίνει καφέ και τώρα αγοράζει σε πλαστικό και έχω βαρεθεί να τα βλέπω, πάρτε προς Θεού ένα θερμός και πηγαίνετε στην καφετέρια με το θερμό σας και ζητήστε να σας το γεμίσουν. Για τους άντρες είναι καλό, γιατί μας κοιτούνται. Άλλοι. Ναι, εγώ είμαι αντίθετο, έτσι, αλλά συνήθως. Εμείς ασχολούμαι την τσάντα. Πάω συνέχεια και με κοιτάνε τώρα. Τσάντα, μάλλον όχι. Δημιουργείται, γιατί πήγα και πήρα κάτι από το ζαχαροπλαστείο με το δικό μου τάπε. Δεν θέλω να πετάμε, δεν γίνεται να πετάμε τόσα πράγματα πλέον. Και οπότε είμαστε υπεύθυνοι, δηλαδή πρέπει να πούμε και στην νοοτροπία, ok, μειώνουμε την κατανάλωση, καλώς. Παίρνουμε χύμα, καλώς. Δικές μας τσάντες υπάρχουν άπειροι τρόποι που μπορούμε να τα κάνουμε. Δημιουργικότητα και φαντασία έχουμε όλοι. Απλά πρέπει να την εξασκήσουμε λίγο για να μας γίνει συνήθεια. Μπράβο, ναι. Και να μην τρεπόμαστε.
είμαστε, αυτό. Δηλαδή, πόσες φορές έχουμε και ο Ηλίας και εγώ και. Ναι. Εγώ δεν τρέπομαι. Τρία πράγματα πάνω στο Ναι. θέμα. Ότι έχουν δημιουργηθεί τεράστιες κοιλίδες με σκουπίδια στους ωκεανούς από πλαστικά. Ακριβώς. Που σημαίνει ότι πολλά μεγάλα θηλαστικά όπως δελφίνια, φάλαινστα, τρώνε και ψοφάνε. Βγαίνουν δηλαδή θάλασσα νεκρά και όταν τα ανοίγουν μέσα να δουν το λόγο που έχουν πεθάνει βρίσκουν πάρα πολλά Γεμάτα κιλά σκουπίδια. πλαστικά. Γιατί μόνο η θάλασσα εδώ, οι πόλεις μας, ο πύργος π.χ. της Ηλίας, δεν ξέρω αν το έχετε μάθει, είναι τίγκα. Ζούσα εκεί πέρα και είναι τίγκα στα σκουπίδια. Είμαστε τίγκα Και στο λέω, σπίτι. και ξέρεις Είμαι τι από λέω. εκεί και το ζω το πρόβλημα. Ωραία, είσαι από εκεί. Μένεις εκεί. Ναι, είμαι Ωραία. από εκεί. Κάν τους μια πρόταση να ξεχωρίσουν τα οργανικά και να τα πετάνε τα οργανικά τουλάχιστον Προσπαθούνε, στα κτήματα. Στα κτήματα. Και τα σκουπίδια, Δεν ο το έχουν όγκος καταλάβει τους. το. Δεν Αλλά θα- και θα πάλι γίνει είναι κομμάτι κάποιοι αυτό. ασυνείδητοι που μέχρι και στην ανακύκλωση μέχρι και γάδαρο έχουμε. Παιδιά, δεν μπορούμε να περιμένουμε όλους να φτάσουν στο ίδιο επίπεδο για να ξεκινήσουμε εμείς. Πρέπει να ξεκινήσουμε εμείς και να γίνουμε δυνατοί πυρήνες εξάπλωσης αυτής της ενέργειας και της γνώσης. Και από τη στιγμή, και το είπα και στα κορίτσια προχθές, από τη στιγμή που έχουμε επίγνωση ότι υπάρχει καλύτερος τρόπος να διαχειριστούμε τα πράγματα, έχουμε ηθική υποχρέωση, και το λέω πολύ, το αισθάνομαι μέσα στα κύτταρά μου, έχουμε ηθική υποχρέωση να κάνουμε κάτι γι' αυτό. Και δεν είναι, ποιος είμαι εγώ να κάνω κάτι, τώρα εγώ μιλάω σε πόσα άτομα, τώρα 20-30 άτομα, ωραία. Ο κάθε ένας από εσάς να μιλήσει στους φίλους που βλέπει. Μην μαζεύετε και μιλάτε, με συγχωρείτε, για μαλακίες. Βέβαια στα νύχια μου και το έκανα, δηλαδή δεν μπορώ αυτό το πράγμα. Ας μιλήσουμε για κάτι σοβαρό. Εδώ ο πλανήτης, το είπα και πριν, δεν έχει κανένα πρόβλημα. Μια χαρά θα επιζήσει. Αν θέλουμε εμείς να εξασφαλίσουμε τη διαβίωσή μας ως είδος, έχουμε υποχρέωση να κάνουμε κάτι γι' αυτό. Δεν μπορούμε να περπατάμε σαν ζόμπι και να κάνουμε ό,τι μας λένε και να καταναλώνουμε άσκοπα και χωρίς να σκεφτόμαστε πλέον. Οπότε η περμακουλτούρα μας δείχνει πώς μπορούμε να σχεδιάσουμε τις ζωές μας, ώστε να είμαστε αυτόνομοι και αυτάρκεις, μιμούμενοι τη φύση. Δηλαδή βλέπουμε τα συστήματα που έχει η φύση. Σε ένα δάσος δεν χρειάζεται κάτι. Ό,τι αποβάλλει το χρησιμοποιεί, το προφάει και ό,τι χρειάζεται το παράγει. Δηλαδή είναι ένας κλειστός κύκλος. Γι' αυτό ουσιαστικά προσπαθούμε να κάνουμε χρησιμοποιώντας την περμακουλτούρα ως κατευθυντήρια. Έτσι, είναι οδηγός, δεν είναι. Και είναι φιλοσοφία. Τρόπο ζωής. Είναι τρόπος ζωής, είναι νοοτροπία, είναι πώς μπορώ εγώ με την κάθε μου κίνηση να είμαι υπεύθυνος για την πραγματικότητα που δημιουργώ. Είμαι υπεύθυνος. Δεν είναι κάποιος άλλος και συνειδητός. Δεν φταίει κάποιος άλλος για το τι γίνεται για τα σκουπίδια. Εμείς τα πετάξαμε, παιδιά. Εμείς φταίμε, εμείς πληρώνουμε, εμείς τα τρώμε στη μάπα κάθε μέρα. Κάθε μέρα. Δεν ζω μέσα στο δάσος, ζω σε ένα κτήμα. Ναι, με τον Ηλία και ο Ντίνος στην οικογένειά μας, ας το πούμε, γιατί δεν θεωρούμαστε συνεργάτες, θεωρούμαστε οικογένεια πλέον. Ζούμε μαζί, καλλιεργούμε μαζί και μαζί προσπαθούμε ζούμε αυτό, το βιώνουμε και εξαπλώνεται αυτό από μόνο του, γιατί ο κόσμος βλέπει ότι πλέον δεν υπάρχει άλλος τρόπος. Δεν υπάρχει άλλος τρόπος να προχωρήσουμε. Και οπότε, ναι, μας δείχνει πώς μπορούμε να πετάμε αυτά, σεβόμενοι τον άνθρωπο και το περιβάλλον. Έχεις πάρει μια καλή εικόνα για το τι είναι η περμακουλτούρα. Οπότε εφαρμόζεται και στις καλλιέργειες, πώς μπορούμε να καλλιεργήσουμε. Και πολλοί έχουν συγχύσει, ας πούμε, θα κάνουμε περμακουλτούρα στον κήπο. Η περμακουλτούρα δεν είναι κάτι που κάνεις στον κήπο. Η περμακουλτούρα είναι κάτι που κάνεις εδώ μέσα και αρχίζεις και κάνεις τα πράγματα διαφορετικά στον κήπο. Στις καθημερινές μας σχέσεις, στον τρόπο που χτίζουμε τα σπίτια μας, στον τρόπο που εκπαιδευόμαστε, στον τρόπο που μοιραζόμαστε, στον τρόπο που ανταλλάσσουμε προϊόντα. Δηλαδή, να αρχίσουμε να βλέπουμε, το χρήμα χρειάζεται, δεν λέω, χρειάζεται μέχρι κάποιο σημείο. Αλλά μπορούμε να απαλλαχθούμε από αυτό κατά μεγάλο ποσοστό, αναγνωρίζοντας ποιες είναι οι ουσιαστικές μας αξίες. Έχω πραγματικά ανάγκη να παίρνω ένα καινούριο κινητό κάθε φορά που βγαίνει στη μόδα ή το επόμενο μοντέλο. Γιατί έχουμε κάνει τόνους σκουπιδιών από πράγματα που πετάμε συνέχεια. Αυτά τα παπούτσια, τώρα φαίνονται χάλια γιατί έχω πατήσει μέσα στις λάσπες, μου τα δωρήσανε πριν από 5-6 χρόνια. 200 ευρώ παπούτσι, το βαρέθηκε, το φόρεσε 1-2 φορές. Αυτά μου τα δώσανε, αυτό μου το δώσανε. Το κινητό μου, αν και σχετικά, εντάξει, παλιό, έκανα αντάλλαγμα με βιβλίο. Και δεν σας λέω αλήθεια, τα ξέρει ο Ηλίας, τα βλέπει κάθε μέρα. Το τροχόσπιτο που έχω μου το δωρήσανε. Κάνω ανταλλαγές όμως, κάνω
προσπάθειες. Δηλαδή, τι μπορώ να προσφέρω σε σένα, και άλλο κόσμο βλέπει ότι κάνω δουλειά και να μην θέλει κάτι προσωπικά ως αντάλλαγμα. Θα δει, ωραία, εγώ το δίνω γιατί συνεισφέρω σε μια προσπάθεια, σε ένα εγχείρημα. Κάποιοι άνθρωποι κάνουν κάτι, καλλιεργούν, μοιράζονται σπόρους, μοιράζονται έναν καινούριο τρόπο ζωής. Όπως και τα παιδιά εδώ πέρα έχουν στήσει μια φάρμα στη Λάρισα, Εκογκαία, στα Τρίκαλα, συγγνώμη. Που μπορείτε να μάθετε περισσότερες πληροφορίες και αρχίζουν και αυτοί να εξαπλώνουν τις αρχές και τον τρόπο ζωής της περμακουλτούρας. Έτσι. Είναι σοβαρά τα πράγματα, παιδιά. Ας ξυπνήσουμε λιγάκι και αρχίσουμε να ταρακουνάμε με το διπλανό μας. Την επόμενη φορά που είμαστε σε μια συζήτηση, σε ένα σπίτι, ας κάτσουμε να μιλήσουμε για αυτά. Να μην επαναμασάμε, ας πούμε, τα παλιά. Αυτή είναι η προσωπική μου άποψη, έτσι δεν είναι η άποψη της περμακουλτούρας. Αλλά μέσα από την περμακουλτούρα και ζώντας και βιώνοντας αυτό το πράγμα και έχοντας μεταφράσει αυτό το βιβλίο, να το δείξω λίγο. Μετέφρασα αυτό το βιβλίο γιατί δεν υπήρχε, δεν ήμουν μεταφράστρια. Τα ελληνικά μου ήταν σπαστά μέχρι πριν από λίγα χρόνια, ακόμα ακούτε και την προφορά μου. Από την Αυστραλία, στην Αυστραλία έζησα και μεγάλωσα. Και κάθε φορά που έκανα ένα σεμινάριο, οι άνθρωποι μου ζητούσαν. Υπάρχει κανένα βιβλίο στα ελληνικά να κάνουμε? Υπήρχε ένα μικρό εισαγωγικό, το οποίο δεν κάλυπτε τις ανάγκες το περισσότερο. Ήταν απλά μια εισαγωγή. Ποιος θα το κάνει, ποιος θα το κάνει, και διάβασα μια φορά μια αφίσα που λέει: πάντα απορούσα ποιος θα κάνει κάτι γι' αυτό. Ύστερα συνειδητοποίησα ότι εγώ είμαι αυτός ο κάποιος. Και λέω: μάλλον εγώ είμαι αυτός ο κάποιος. Ήταν σημαίνει. Νομίζω εντάξει, μπορεί να το είδα και μετά, γιατί είχα ξεκινήσει ήδη τη μετάφραση του βιβλίου. Οπότε ξεκίνησα. Και λέω: ωραία. Θα ξεκινάω να δω, μπορώ να το κάνω. Η παιδιά με έπιασε κάθε μέρα, μανία, κάθε μέρα. Μετέφρασα, 300 σελίδες τώρα, έτσι. Και όχι απλό, έχει όρους μέσα που δεν υπήρχαν καν στα ελληνικά. Και λέω: εγώ το μετέφρασα αυτό. Αλλά βγαίνει. Όταν μπαίνει στη ροή και αρχίζει και κάνει πράγματα τα οποία σε εκφράζουν, και εγώ με αυτό με εξέφραζε, γιατί θα βοηθούσα τους συνανθρώπους μου να μάθουν περισσότερη πληροφορία, θα βοηθούσα ανθρώπους να αρχίσουν να καλλιεργούν τη γη με σεβασμό. Οπότε το ξεκίνησα. Και όταν το ξεκίνησα, λέω: ωραία, πώς θα βγάλουμε τα λεφτά για την έκδοση αυτού του βιβλίου? Γιατί 5-6 χιλιάρικα αυτές τις ημέρες δεν είναι τόσο εύκολο να τα βρεις. Και ζήτησα ένα πράγμα από όλους τους ανθρώπους που έχω κάνει σεμινάρια, όποιος ενδιαφερόταν να αγοράσει ένα τέτοιο βιβλίο, να προπληρώσει. Να μοιραστεί το ρίσκο, ας πούμε, που δεν ήταν ρίσκο, γιατί εγώ σίγουρα θα το έβγαζα στο μυαλό μου, αλλά ο άλλος δεν ξέρει αν θα το βγάλω εγώ. Αλλά έχοντας γνωρίσει εμένα τώρα και σου πω εγώ θα μεταφράσω ένα βιβλίο, θα με πιστέψεις? Ωραία. Πρέπει να αρχίσουμε να πιστεύουμε στον εαυτό μας για να μπορούμε να τον μεταφέρουμε και στους άλλους. Και αυτό έλεγα και στον Ηλία και στον Τίνο χθες το βράδυ. Ο λόγος που αρχίζει και μεταδίδεται αυτό το πράγμα πιο δυνατά από μένα είναι γιατί το πιστεύω, γιατί έχω αρχίσει να το βιώνω. Το βιώνω, όχι έχω αρχίσει, το βιώνω. Και μάζεψα τα λεφτά μέσα σε ένα χρόνο. Ένα χρόνο έκανα τη μετάφραση να δω, είμαι σίγουρη, OK, θα το βγάλω το βιβλίο. Και σε ένα χρόνο μετά, δηλαδή μέσα σε 2 χρόνια, είχαν μαζευτεί τα λεφτά, έγινε αυτοέκδοση, ήρθε η δασκάλα, κάναμε ένα σεμινάριο μαζί, βγάλαμε το βιβλίο, το λαντσάραμε. Λαντσάραμε, εγώ τέλος πάντων. Και έχουμε ένα προϊόν που ξεκίνησε από μια ιδέα. Από έναν άνθρωπο ο οποίος δεν είμαι συγγραφέας, εντάξει, γράφω άρθρα στο blog μου, στο kanguro.gr θα με βρείτε, αν θέλετε να γράψετε, γιατί έχω αρχίσει να ανεβάζω και αποσπάσματα από το βιβλίο, να αρχίσει να ενημερώνεται πιο πολλοί κόσμος. Αλλά μέχρι μέτρο. Δίνω μέχρι ένα σημείο, παίρνω για να μπορώ να καλύψω και τις δικές μου ανάγκες. Κοιτάμε πώς μπορούμε να καλύψουμε τις δικές μας ανάγκες. Λέμε ναι, αρχίζουμε και λέμε πιο πολλά ναι σε αυτά που θέλουμε και πιο πολλά όχι σε αυτά που δεν θέλουμε. Έχουμε και ένα πάγο με το βιβλίο προς τα εκεί. Αν θέλετε, μπορείτε να έρθετε να το αγοράσετε. Κάνει 30 ευρώ. Για εδαφοκάλυψη θα μιλήσουμε τώρα. Θα πάμε να δείξουμε. Ωραία. Οπότε, αυτά εν ολίγης. Μπορούμε να συνεχίσουμε τις φιλοσοφικές κουβέντες κτλ. Αλλά ελπίζω να έχεις πάρει μια ιδέα και όλοι σας να έχετε πάρει μια ιδέα τι εστί η περμακουλτούρα. Αφορά όλο το φάσμα της ζωής. Και σε όλο το φάσμα της ζωής κοιτάμε πώς μπορούμε να καταναλώνουμε τοπικά, να ανακυκλώνουμε, να επαναχρησιμοποιούμε, να επιδιορθώνουμε, να χρησιμοποιούμε τους πόρους που έχουμε στη διάθεσή μας, να ενωθούμε, να δικτυωθούμε και να περνάμε καλά. Γιατί κάθε ζωή είναι σχεδιασμός. Σχεδιάζουμε τη ζωή μας. Αφιερώνουμε πιο πολύ χρόνο στο σχεδιασμό παρά στην υλοποίηση. Γιατί όταν το σχεδιάσεις και παρατηρείς, πρέπει να παρατηρείς κιόλας, γιατί εγώ θέλω να σχεδιάσουμε έναν κήπο, για να πούμε και σε αυτή τη διαδικασία,
Δεν θα πάω τώρα κατευθείαν να σκάψω σε όπου μου καπνίσει, ας πούμε, για να βάλω τις ντομάτες μου. Θα το σχεδιάσω. Πώς θα ποτίσω, πώς περπατάω μέσα σε αυτό το κτήμα, ποιες είναι οι φυσικές μου κινήσεις, πώς με βολεύει, πού είναι τα δέντρα, πού είναι ο ήλιος, ποιον προσανατολισμό θα πάρει αυτό, με τι θα φυτέψω, με τι άλλα θα φυτέψω, δηλαδή ποια φυτά θα βάλω μαζί για να μπορούν να... Ναι, συγκαλλιέργειες. Κάποια φυτά βοηθάνε το ένα το άλλο, άλλα όμως είναι ανταγωνιστικά. Υπάρχουν πίνακες συγκαλλιέργειες. Αν κάνετε ένα ψάξιμο στο ίντερνετ, ναι, υπάρχουν πίνακες συγκαλλιέργειες full. Δικό μου πίνακα. Όχι, δεν χρειάζεται. Κήπους και τέτοια. Ναι, αναρτώ στο blog μου, αναρτώ πληροφορίες. Kanguro.gr